Αγαπητά μέλη και φίλοι του συλλόγου μας, σας καλωσορίζουμε σήμερα με ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση στην εκδήλωση της κοπής της πρώτης πρωτοχρονιάς της σπίτας μας. Παρουσία σας εδώ τιμά εμάς και τον Σύλλογο και μας δίνει δύναμη να συνεχίσουμε το έργο μας. Οι πρώτοι μήνες λειτουργίας ήταν μια περίοδος γεμάτη προκλήσεις, δημιουργικότητα και επιτυχίες. Ξεκινήσαμε με όραμα να προάγουμε τον πολιτισμό και την παράδοση και βλέπουμε ήδη τους πρώτους καρπούς αυτής της προσπάθειας. Τα τμήματά μας έχουν κερδίσει την αγάπη και τη συμμετοχή όλων σας. Η επιτυχία μας δεν θα ήταν δυνατή χωρίς την υποστήριξη των μελών μας, τη δημιουργικότητα των δασκάλων μας και τη βοήθεια των φίλων μας. Η συνεργασία αποτελεί τον πυρήνα αυτού του συλλόγου και μας εμπνέει να βάζουμε υψηλότερους στόχους. Η νέα χρονιά που ξεκινάει είναι γεμάτη προσδοκίες και νέα σχέδια. Είμαστε αποφασισμένοι να διευρύνουμε τις δράσεις μας, να αγκαλιάσουμε περισσότερους ανθρώπους και να προσφέρουμε ακόμα περισσότερες ευκαιρίες για συμμετοχή, γνώση και ψυχαγωγία. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους δασκάλους των τμήματων μας, κύριο Γεωργόπουλο Βασίλη, κυρία Κορδία Σοφία, κυρία Κόρη Κωνσταντίνα, κυρία Μουρούτσι Σταματίνα, κυρία Μποζίκη Ναψικά, κυρία Παγκάλη Ελευθερία, κυρία Παπαγιάννη Χρύσα, κυρία Χατζηγεωργάκη Έφη, κυρία Τζαφέρη Έφη και ο Σαράντος Τρούμπας. Σας ευχαριστούμε που είστε συνυπόροι μας, που μεταδίδετε γνώσεις, αξίες και αγάπη για τον πολιτισμό και τις τέχνες της νέας γενιές. Σας ευχόμαστε να συνεχίσετε με την ίδια δύναμη και το ίδιο πάθος στο έργο σας. Μπράβο, Άννα! Μπράβο! Ευχαριστούμε θερμά τους παρευρισκόμενους που μας τιμούν απόψε με την παρουσία τους στην πρώτη εκδήλωση του συλλόγου μας. Τον κύριο Δήμαρχο Λουτρακίου Περαχώρας Αγίων Θεοδόρων, κύριο Γιώργο Μελιώνη. Την πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου Σωτηρία Κορδαλή. Τον Αντιδήμαρχο κύριο Σπύρο Ράκη. Την Αντιδήμαρχο Πολιτισμού κυρία Θεόνη Μαυροματίδη. Τους Δημοτικούς Συμβούλους Παναγιώτη Πέτρου. Τον Πρόεδρο της Τοπικής Κοινότητας Αγίων Θεοδόρων Άρη Κωνσταντίνου. Το Σύμβουλο της Τοπικής Κοινότητας Αγίων Θεοδόρων Άγγελο Μποζίκη. Και την Τοπική Σύμβουλο των Αγίων Θεοδόρων Κυριακή Σαμάτη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Καλησπέρα και από μένα. Θέλω να ευχηθώ στην Πρόεδρο καταρχάς και στο Διοικητικό Συμβούλιο να τα πάνε όπως θα πάνε μέχρι στιγμής, θα πάνε υπέροχα. Συγχαρητήρια για το έργο σας, για τη δουλειά σας. Θα είμαστε εδώ πέρα όπως σε κάθε πολιτιστικό και αθλητικό σύλλογο. Να ξέρετε ότι εμείς πάντα βοηθάμε όλους τους πολιτιστικούς και αθλητικούς συλλόγους. Το ίδιο θα βοηθήσουμε και εσάς. Θέλω να ευχηθώ σε όλους, χρόνια πολλά, καλή χρονιά, με υγεία, δύναμη, αισιοδοξία, χαμόγελο και ό,τι καλύτερο στις οικογένειές σας. Να είστε όλοι καλά, καλή χρονιά σε όλους. Παρουσιάσω λίγο το ΔΣ του συλλόγου μας. Είναι ο κύριος Γιάννης Χρυσούλας, η κυρία Κωνσταντίνα Κόρου, η κυρία Τσιρούδη Τασούλα, η κυρία Πατέλη Μαρία, ο Παναγιώτης ο Καρόνης, ο Δημήτρης ο Κυριακής και εγώ. Σήκω πάνω! Καλησπέρα και από μένα. Χρόνια πολλά σε όλους. Χρόνια πολλά στο ΔΣ. Συγχαρητήρια για αυτό που έχετε δημιουργήσει. Θέλει κουράγιο, είναι η αρχή. Θα αντιμετωπίσετε δυσκολίες. Θα είμαστε δίπλα σας, να σας βοηθήσουμε, όπως είπε και ο Δήμαρχος, σε ό,τι ετοιμάζετε και όπου μπορούμε και εμείς να βοηθήσουμε. Είναι αυτονόητο ότι θα μας έχετε δίπλα σας. Χρόνια πολλά σε όλους, χρόνια πολλά στις οικογένειές σας, ό,τι καλύτερο εύχομαι και σε εσάς και στην Καλησπέρα, καλή χρονιά, με υγεία. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε κάποιους ανθρώπους που μας φτάσανε μέχρι εδώ, από πώς ξεκινήσαμε για να φτάσουμε και να είμαστε σήμερα εδώ. Θα σας γυρίσω 1,5 χρόνο πίσω.
Ιούλιος του 23, παραμονές των εκλογών. Μπόρτα στην παραλία, συναντάω την πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, την κυρία Κονταλή, την κυρία Σωτηρία, και πάνω εκεί που λέγαμε, με τι ασχολείσαι Δημήτρη, είμαι στο κέντρο πολιτιστικό, μου λέει Δημήτρη δεν υπάρχει πολιτιστικό πλέον, δεν είναι στους Δήμους όπου έχει φύγει, κοιτάξτε να κάνετε κάτι, αν να το κρατήσουμε, γιατί πήγαινα και εγώ, ήμουν τα πρώτα μέλη που πήγαινα και χόρευα, να το κρατήσουμε, να το κρατήσετε. Αν μπορείτε, κοιτάξτε να μπορείτε να το κάνετε σύλλογο. Αμέσως μετά από τη Σωτηρία έφυγα και πήγα στην Άννα. Πήγα τα πιο παλιά μέλη του Αγίου Πολιτιστικού και της είπα ότι μου είπαν αυτό και αυτό και πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε. Αμέσως με την Άννα είπαμε ότι πρέπει να το κάνουμε σύλλογο και να βρούμε και κάποιο χώρο δικό μας για να συνεργαστούμε. Σωτηρία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και προσωπικά σε ευχαριστώ και για κάτι που ξέρουν οι δυο μας. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Γυρίζοντας λοιπόν ο χρόνος, γιατί έγιναν οι εκλογές, κάποιοι λέγανε, κάποιοι γελάγανε, μετά τις εκλογές γύρισε και ο χρόνος. Έπρεπε λοιπόν να ξαναβρεθούμε με την Άννα και να ξανασυνεχίσουμε το τι θα κάνουμε. Είπαμε λοιπόν ότι το κάνουμε σύλλογο. Για να το κάνουμε σύλλογο έπρεπε να πάμε σε ένα δικηγόρο. Προτιμήσαμε ένα δικηγόρο του χωριού μας, μια δικηγόρο του χωριού μας, μια γειτόνισά μου, την κυρία Σωτία Βλάχου. Ο όλος τυχαίος είναι και αυτή από τους πρώτους που χορεύουν στο πολιτιστικό, στο σύλλογο αυτό. Πήγαμε λοιπόν στη Σοφία, μας είπε τι χρειάζεται, τα χαρτιά, όλα τα πάντα, όλα τι πρέπει να κάνουμε. Μας είπε η Σοφία ότι πρέπει το σύλλογο να μην το κρατήσουμε, αν θέλαμε, αποκλειστικά μόνο χορευτικό και να διευρύνουμε και τα αυτά που μπορεί να κάνει ο σύλλογος. Λέμε να βρούμε κάποιον που έχει ασχοληθεί πολύ με τους συλλόγους. Πήγα στην άλλη γειτονισά μου, την κυρία Κυριακή Σταμάτη, που είναι πρόεδρος στο σύλλογο φροντιστηρίων ξένων γλωσσών του νομού Κορινθίας, του νομού μας. Φτιάξαμε λοιπόν ένα καταστατικό, το καταθέσαμε, την κυρία Σοφία Βλάχου και την κυρία Κυριακή την ευχαριστούμε για την προσφέρει και πολύ υλικό που έχουμε στο σύλλογο για να κάνουμε τα παιδιά πράγματα. Και η κυρία Σοφία Βλάχου μας έχει δώσει και άλλες νομικές συμβουλές, είναι και ο νομικός μας τώρα, χωρίς να πάρει ούτε ένα φράγκο. Σοφία και Κυριακή, σας ευχαριστούμε πολύ. Στις 9 Ιουλίου πήρε σάκα γιοστά. Γίναμε σύλλογος, έπρεπε να αποφασίσουμε αν θα έχουμε δικό μας χώρο, κάναμε το τυπικό, είπαμε ότι θέλουμε ένα δικό μας χώρο. Μέχρι να βρούμε το δικό μας χώρο έπρεπε να ζητήσουμε από τον Δήμο να παραμείνουμε στο καπί άμα μπορούσε για 2 μήνες. Εκεί μέσω ενός φίλου μου, αν έχουμε κοντά μικροφωνίζει, να πάμε μακριά δεν μας βγαίνει. Λοιπόν, μέσω ενός φίλου μου μαθαίνουμε ότι αντιδήμαρχος για το ΚΑΠΗ είναι ο κύριος Θανάσης Παπανασίου. Θα ήθελα να ήταν σήμερα εδώ και να με καλέσει, δεν ξέρω γιατί. Μάλλον θα έχει κάποια δουλειά ο Θανάσης. Τον πήρα τηλέφωνο, με εγκάρδιος πολύ, μου είπε ό,τι θέλει. Αλλά μου λέει να μιλήσεις και με τον κύριο Ράτη. Έκλεισα με τον Θανάση και πήρα αμέσως το Σπύρο. Ο Σπύρος αμέσως μου είπε ότι ναι, τελείωσε, του λέω να μιλήσεις και μετά και τους αντιμάρχους και τον Άρη, τον πρόεδρο του τοπικού, να είναι όλοι σύμφωνοι. Δεν θέλαμε να γίνει κάτι, ας πούμε, και να μην το ξέρω. Μου λέει ο Σπύρος, εσείς προχωράτε, αυτό το αναλαμβάνω εγώ. Ευχαριστώ τον Θανάση, παρόλο που δεν είναι μπροστά, και θέλω το Σπύρο, εκτός από αυτό, μου είπε τότε, επειδή σε ό,τι του έχω ζητήσει, είναι πάντα πρόθυμος και μου δίνει λύση. Δεν μου λέει ότι θα μου βρει λύση, μου βρίσκει λύση. Σπύρο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αφού λοιπόν βρήκαμε και το χώρο μετά για να παραμείνουμε 2 μήνες εκεί, έπρεπε να μιλήσουμε και θέλαμε να δούμε πώς ο σύλλογος θα δουλέψει όσο το δυνατόν καλύτερα.
Είπαμε λοιπόν να μιλήσουμε με ένα σύλλογο από το Δήμο που έχει μια ιστορία. Είπαμε λοιπόν να μιλήσουμε με τον Ήβικο που έχει 40 χρόνια ιστορία φέτος. Έχει καταφέρει πολλά πράγματα στη διάρκεια του, ό,τι άλλοι σύλλογοι του Δήμου δεν έχουν καταφέρει. Απλά είναι, θεωρούμε, είπαμε να μιλήσουμε από το πιο παλιό, ότι δεν είναι ο πιο παλιός, να μιλήσουμε με τον Ήβικο. Ζητήσαμε λοιπόν να μιλήσουμε και κλείσαμε ένα ραντεβού με τον κύριο Κακούρο, εγώ και πρόεδρος, και πήγαμε στο Νίνιο και ήρθε και η κυρία Γιούλη Σεραφείμ, η αντιπρόεδρος του Ήβικου. Εκεί αυτοί οι άνθρωποι δεν μας ανοίξαν απλά τα χαρτιά τους, μας ανοίξαν την καρδιά τους. Και είναι πολύ μεγάλο πράγμα ένας σύλλογος να αντιμετωπίζει ένα καινούριο σύλλογο έτσι. Από εκείνη την ημέρα είναι φίλοι μας. Και ό,τι θέλουν είμαστε εδώ, να είμαστε δίπλα τους ό,τι μας χρειαστούν. Είναι φίλοι μας. Στο ξεκίνημά μας λοιπόν, φεύγοντας λοιπόν από το καπί, θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ την κυρία Ρούλα Βλαστάρη και την κυρία Νικολέτα Μεριτσάνη για την υπομονή που δείξανε τόσο καιρό που είμαστε εκεί. Σας ευχαριστούμε και τις δύο πάρα πολύ. Η κυρία Ρούλα θα ήταν εδώ, μου στείλε και μήνυμα πριν λίγο και μου έλεγε να μας πάνε όλα καλά, αλλά έχει COVID και δεν μπορεί να είναι εδώ. Στο ξεκίνημά μας λοιπόν ήταν ανθρώπους δίπλα μας που μας στήριξαν και μας βοήθησαν. Και οφείλουμε να τους ευχαριστήσουμε. Πρώτον από όλους πρέπει να ευχαριστήσουμε έναν άνθρωπο που αυτή τη στιγμή δεν είναι κοντά μας. Όταν ζητήσαμε τον χώρο, αμέσως μας τον έδωσε. Όταν του είπαμε γιατί τον παίρνουμε, μου είπε ότι είναι το όνειρό του να γινόταν κάποτε πολιτιστικό. Τον κύριο Γιώργο Κυριάκη, για μας το ειδοποιητή του Σολομό. Ας είναι καλά εκεί που είναι. Για να μπορέσει να στηθεί ο χώρος αυτός, έπρεπε να γίνουν κάποια πράγματα. Μας βοήθησαν για να γίνει ο χώρος καλός ο κύριος Γιώργος Σουφίας. Ο κύριος Γιώργος Γάνος. Ο κύριος Γεώργιος Αναωτόπουλος. Ο κύριος Δημιώτης Σινεών. Το κομματοπολείο των αδελφών Χατζησταμάτη. Το μετώδιο της Κατερίνας Σκοδά. Φυσικά η Μοτορόη. Και φυσικά η Μοτορόη. Μας δώσαν οικονομική ενίσχυση της αρχή, τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα, έως πολύ δύσκολα. Μας κάνει οικονομική ενίσχυση ο κύριος Κουπογιάννης, ο κύριος Σώτης Κομάς και το Μεσοδοπολείο Στέκη του Χρήστου. Θέλουμε να τους ευχαριστήσουμε όλους αυτούς, μαζί και τη Δημοτική Αρχή, τον κύριο Γιώργο Μπιόνι, τον Δήμαρχο, που στέκονται δίπλα μας. Και πάνω απ' όλα θέλουμε να ευχαριστήσουμε όλους εσάς που μας στηρίζετε από την πρώτη μέρα, να είμαστε δυνατοί και να κάνουμε, πιστεύουμε, ένα έργο στον πολιτισμό και στο Δήμο. Εγώ σημίζω μας αντιπολίτευσης, κυρία Πρωτοπαπά Μαρία. Καλησπέρα σας. Καλή χρονιά στο Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου, στους γονείς, σε όλους τους πεθαδορίτες εδώ. Ευχόμαστε να έχετε υγεία τα όλα και η Φιλοστράτα να πραγματοποιήσει τους στόχους που έχει βάλει. Γιατί έχετε μια ιστορία πίσω να πατράω. Εμείς είμαστε εδώ για ό,τι θελήσετε, ό,τι μπορούμε να προσφέρουμε. Καλή χρονιά και πάλι με υγεία. Εύχομαι καλή χρονιά σε όλους, υγεία και καλή διασκέδαση. Ευχαριστούμε πολύ.